Επαναλάβω την κατάθεση αφορά μόνο το κοινό. Θα λυθεί και μετά θα βοηθιάσω για τα υπολοιπά. Αν τον ικανοποιεί, σε αυτό το στάδιο μπορεί να την κάνει περίπτωση στην υπολογή. Σύναξε ημερομηνίες, πράγματα, στοιχεία να τα δώσει, αλλά θα φερθείς μόνο στο ένα. Κατάλαβα. Δηλαδή τώρα μπορεί να πάει αφέρα από το κομπιούτερ σου το 2 και το 3, αλλά τα άλλα να μην. τα άλλα βάρτα όπως θέλει, δεν παίρνουν που τούτα ήταν που θέλετε. Έτσι να χτυπήσει. Είναι άλλα πράγματα. Αφού κάνουν πολλά δουλειά που θέλουν να Αλλά και δεν πρέπει να συνομίσουν. Ναι. Ναι ρε Φέρη. Οκ. Και τώρα, σήμερα. Εάν με αγάπη σήμερα μην έτσι πράγματα ρε. Ξέρεις πόξες με μην έτσι ρε. Πού να αφού πρέπει σε ευρώ είναι αυτές πόρες. Και τώρα εδώ να μάθουμε τώρα. Να μάθουμε την πρώτα το φέρω. Εξηγηθήκαμε, κατάλαβες ότι δεν θα ανοίξεις το στόμα σου παρακάτω για το θέμα το 2. Για το 3 σε ρωτήσω να με κοφτέρει, να πάω και δικήσω ότι δεν πιστεύει. Για το 2 δεν θα ανοίξεις το στόμα σου. Αν το ρωτοπρίζω θα του πω ότι σήμερα ένα συναντηθείς μαζί με τα πράτια στις εφημερίδες και να πάει νερικό, να πάει τώρα να πιάει κάτι ημερομηνίες που χρειάζεται και να πάει λευκοσία να βρει το τευτές να δει όλα.